Δεν με γνώριζε όμως πρώτη τα χειμώνα περαιότη σήμερα στο χέρι ασωστούν πάλι πίσω χώρια την τραβάγια σας στα χώρια, την τραβάγια σας στα χώρια. Πάλι πίσω χώρια την τραβάγια σας στα χώρια, την τραβάγια σας στα χώρια. Χώρια την τραβάγια σας στα χώρια, την τραβάγια σας στα χώρια. Άκουγε πάλι πίσω χώρια την τραβάγια σας στα χώρια, την τραβάγια σας στα χώρια. Μαμόρα αδερφάκι μου, εκουλιαντρίστηκα ότι παντρεύει ο Πασάς την κόρη του και ήρθα για να πάρω το πρικόνι. Αμάν, ο Σταύρος ο μάγκας του Αϊτού ο γιος. Καλώς το Σταύρακα, το γιο της Φάπας. Καραγιοζάκο μου πηγαίνεις με κόκκινο και δεν θέλω να αναπάψω άλλη ψυχούλα σήμερα. Καθότι Λευτέρης Γιωματζίδης στον Πλάτανο που με κέρασε φασολιάδα διπλή της απόκριες και δεν θέλω να βγάλω την κύποπη και να αναπάψω άλλη ψυχούλα. Αμάν αδερφάκι μου Καραγιοζάκο. Τι θέλεις εδώ ρε Σταύρακα? Καθότι ήρθω για να υπανδρευτώ. Τι να κάνεις? Να γίνω ύπανδρος μωρά αδερφάκι μου, δεν το κατέχεις. Ήπανδρος, δεν πάει να γίνεις και ύπαρχος και ναύπαρχος. Να ύπανδρος μωρέ χαϊβάνι, να παντρευτώ μωρά αδερφάκι μου. Και ποιο θα πάρει ρε? Θα πάρω τη Βεζιροπούλα. Να με πλένει, να με κουλιαντρίζει, να με μαγειρεύει. Και όλα αυτά θα τα κάνει η Βεζιροπούλα. Ας μου πάρει πλυντήριο και μαζί να με νοιάζει. Εγώ καθότι θέλω να γυρίζω στο τσαρδί μου το βράδυ και να βρίσκω το γυναικάκι εκεί να με περιμένει. Ποσός, μιλώ σωστά. Τι σωστά ρε να μιλάς? Πάρ' την αδερφή της Αγλαΐας. Καθότι είναι μικρά, διότι στις μεγάλες έχω αναφυλαξία. Μικρά.